μια εβδομάδα γίνεται χωρίς προβλήματα, μια εβδομάδα, όχι πολύ, μια εβδομάδα, να πούμε έτσι, μια εβδομάδα χωρίς προβλήματα, ρε παιδί μου, μια εβδομάδα. Όχι πολύ, μια εβδομαδούλα. Μια εβδομαδούλα χωρίς να κολλήσουμε, ρε παιδί μου, έτσι για πλάκα, για πλάκα, ρε παιδί μου, έτσι για το χαβαλέ. Το παιχνίδι μπορούσαμε να το κερδίσουμε 2 φορές και το πετάξανε 2 φορές. Προηγούμενο. Έτσι είναι αυτά, παιδιά. 2 φορές μπορείς να το κερδίσεις, 2 φορές άμα είναι χάλια οι παίχτες. Άμα είναι χάλια οι παίχτες, όσες ευκαιρίες και να σου δοθούν να κερδίσεις ένα παιχνίδι θα το πετάξουν. Πήγαμε, κάναμε early spot. Αν είχαν το παραμικρό skill θα πηγαίνανε μπροστά, θα τους τρώγανε. Πήγαμε, κάναμε cap. Αν είχαν το παραμικρό IQ θα μπαίνουν στο cap και θα τελειώνουν. Κάποιες φορές απλά, ό,τι και να κάνεις, πεταμένα λεφτά. Άλλο ένα νουμπιτόν. Ομάδα της πλάκας εκείνη. Για να δούμε. Βρήκα καλύτερο Άγιο Βασιλάκι. Γι' αυτό και τα άλλαξα. Είτε το artillery, είτε έτσι για πλάκα, για να δούμε. Για πλάκα ρε παιδί μου το artillery. Έτσι. Και θα το δεις πολλές φορές σε μένα. Αυτό το πράγμα, να ξέρεις. Θα το δεις πάρα πολλές φορές σε μένα. Τώρα είμαι 1500, είναι φοβερό. Είναι spot για μένα, είναι ικανοποιητικό. Να ξέρεις. Τις περισσότερες φορές, ό,τι και να σποτάρω, περνάει παρατήρητο. Ό,τι και να σποτάρω. Δηλαδή είναι στο χιλιάρικο με το ζόρι. Έρχονται κατά πάνω μου, κάνουν γιόλο, με τρώνε. Τώρα ό,τι κερδίζω είναι, για μένα είναι...
Τίποτα, ούτε εκείνον, ούτε αυτόν. Α, ένας είναι μόνο που βαράει αυτός. Καταλάβατε. Αυτό είναι το normal σε μένα. Αυτό είναι το normal. Βαράει αλλού αλλού. Δεν βαράει το στόχο αυτό να τον κερδίσουμε, να τους κόψουμε στη μέση, να προλάβω να φτάσω εδώ, να μην τους αφήσω να